Χρόνια πολλά. Καλά να περάσετε. Βλέπω εδώ στη Βλαχερονίτισσα έχετε γερές οργανώσεις, έτσι. Να είστε καλά κι εσείς. Χρόνια πολλά και σε εσάς. Να είστε καλά, καλά να περάσετε. Τι καλό μαγειρεύετε. Μπριζόλες, σουβλάκια, λουκάρικα. Να με πάρει από την μούρη. Τι και δεν σε άμεσε πάρει. Βρισκόμαστε στο πανέμορφο χωριό της επαρχίας Κιδωνίας, την όμορφη Βλαχερονίτισσα. Οι άνθρωποι, όπως είδατε, μετά τον Εσπερινό έχουν τις ετοιμασίες, ετοιμάζουν μπριζόλες και πολλά άλλα διάφορα εδέσματα για να περιποιηθούν τους καλεσμένους που θα έρθουν να διασκεδάσουν μαζί τους. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. 8 Σεπτεμβρίου σήμερα και βρισκόμαστε στο Βλάτος. Ακούτε ήδη τη Θεία Λειτουργία στον κεντρικό Ιερό Ναό που γιορτάζει σήμερα. Τα πλάνα που είδατε προηγουμένως ήταν από τον Εσπερινό της Θείας Λειτουργίας στον Ιερό Ναό της Βλαχερονίτισσας και στη συνέχεια είδαμε και τις ετοιμασίες που ετοιμάζαν οι κάτοικοι της περιοχής για να περιποιηθούν τους καλεσμένους. Σήμερα λοιπόν στο Βλάτος, στο πανέμορφο Βλάτος, εδώ στα 9 χωριά της Κισάμου, θα καταγράψουμε αρκετά πλάνα τόσο από τη Θεία Λειτουργία όσο και από το πανηγύρι που θα ακολουθήσει. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Βλέπω ετοιμασίες ετοιμάζετε, έτσι δεν είναι? Και λόγω του πανηγυριού κάνουμε ωραιότατα γιορτή. Να είστε καλά.
βασιλείας του πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τις ιδιωτικές εορτές από το Δημοτικό Σχολείο, αν ήταν καλός ο δάσκαλός μας έμαθε να ξεχωρίζουμε τις εορτές της Εκκλησίας μας σε τρεις κατηγορίες: οι δεσποτικές του Επισκόπου Χριστού, οι θεοπιτορικές Παναγίας και οι εορτές των Αγίων. Οι γεωργοί μας ξέρουν ότι δουλεύουν τις πέτρες, τα ξύλα, το χέρι τους έχει παπετσιάσει, πρέπει να πιάνουν τον κάρπο, μοιάζει. Οι άλλοι που δεν έχουν. Οι άλλοι που δεν έχουν δουλειές γεωργικές, το χέρι τους είναι μάλλον δεν έχουν δουλειάσει τον κάρπο. Πολλές φορές λοιπόν συμβαίνει σε εμάς έτσι, επειδή έχουν παπετσιάσει, μία παράδοση, άλλη παράδοση, άλλη παράδοση, και άλλη αμαρτία, κάθε και ευαισθησία. Κάτι και ευαισθησία, ηθική ευαισθησία. Κάποτε ένας καθηγητής από το Πανεπιστήμιο μας έλεγε: όταν εκάπνισα τον πρώτο του τσιγάρο, έγραψα, ότι έγραψα κάτι από την Παρθενία. Εγώ είχα πάει με το οποίο ήταν κάτι από το 60 πρέπει να ήταν. Και έβλεπα πολλά παιδιά, ούτε και χωρίς αν έκανα το παιδιά, μοναδένα παιδιά. Δεν ήξερα αν θα είναι παιδιά είναι. Χωρίς ζωηρότητα, χωρίς τίποτα. Άλλος ο Άγιος που έμεινε σε ένα σπίτι πέρα. Και όταν πήγε στο σπήλαιο, άκουσε κουβέντες στο σπίτι. Ποιος ήρθε να πει? Λέει: Πάτερ, εγώ είμαι ένας ιερεύς της ιδωλολατρίας. Της ιδωλολατρίας. Ήμουν ιερεύς της ιδωλολατρίας και ξέρω και εδώ πέρα. Και κάνει ένα διάλογο λοιπόν, και λένε: και τι κάνεις και ακούσε τώρα, πού είσαι εκεί? Λέει: εκεί που είμαστε, λέει, στην κόλαση. Και τι είναι η κόλαση? Λέει: στην κόλαση είναι, μας έχουν θέσει πλάτη με πλάτη, και δεν μπορεί να γεννήσει τον άνθρωπο ποιος είναι την πλάτη σου. Ούτε αυτό μπορεί να σε δει, ούτε αυτός, ούτε εσύ να το δεις. Και είναι αυτό κόλαση, θα να γυρνάει πέρα έναν άνθρωπο στην πλάτη, μπορεί να το δεις, μπορεί να το μιλήσεις. Λέει, όταν λέει εσείς πάντες προσέφερες, πήγα από εκεί, αυτός ο αρχιτής προσεφερόταν και για τους δικαιωμάτες, και για τους συμπάτες, τους συγχωρήσεων. Όταν λέει εσείς πάτερ, όποιος δεν κοινωνεί, όποιος δεν θρέφεται από τον λόγο της Εκκλησίας του Χριστού, ας είναι σοφός, ας είναι δεν είναι. Δεν μπορεί να είναι. Πολλοί το λένε αυτό. Εγώ αγαπώ τον Θεό, δεν υπάρχει Εκκλησία. Και ο Θεός δεν υπάρχει στην Εκκλησία. Και ο Άγιος Ιερώνυμος λέει: όποιος δεν έχει τον Θεό, την Εκκλησία μητέρα, δεν μπορεί να έχει τον Θεό πατέρα. Όποιος δεν έχει την Εκκλησία μητέρα, δεν μπορεί να έχει τον Θεό πατέρα. Η γέρηση του Θεού και χαρά να μείνει σε πάση την κοπέλα και στο βράδυ σήμερα. Ποιος είστε εδώ, ποιος είστε πάτε παρακάτω. Αυτό έχουμε τη ζωή σας μόνο θέλω. Τη χαρά, τη μεγάλη χαρά αυτή, την πνευματική χαρά που νιώθει ο άνθρωπος. Διότι είναι τέρμα του Θεού και είναι μέσα στο δρόμο του Κυρίου. Θα ήθελα να πω ένα που δεν είναι έντροπο και πέρα από το τηλεφώνη σήμερα εκεί στο Δευτεροπόλια που περνούσαν τελευταίως, ξέρετε, και έκτισαν κυρίως ο δάσκαλος, ο καντιδάτης, έκτισε ένα ωραίο εκκλησάκι. Το βλέπετε τι περνούν στο Δευτεροπόλια. Ένα ωραίο εκκλησάκι. Και πήγαν λέει μεριά και πήραν το πλάνο. Όπου βάζουν τα αρχαία της Εκκλησίας, όπως το λέτε εδώ. Το παγκάρι της Εκκλησίας, το πήραν. Και λέει, πούμε πέρα, μήπως είδε κανείς, άκουσε κανείς, αν το έχουν πετάξει καθόλου να πάρει σπάντι τα βήματα λέγοντας και να γυρίσουν το παγκάρι. Ποιος το πήρε και τα καλά, αν πρέπει να το λέω και εγώ, να δείτε πώς συμβαίνει πολλές φορές να συμμετάσχουν. Ο Κύριος διορίσαμε και το όνομα επικαλέσουμε. Αλληλούια. Ο Χριστός και αγάπη προσεύχεται. Ότι με είναι ευλογημένος ερχόμενος. Καλά είστε.
πολλά, σε βάζω καλά. Έχουμε χρόνια να ανταμώσουμε, αλλά όμως δεν έχουμε ξεχαστεί, έτσι. Να μην σε γνωρίσω, Πού είναι ο κύριος Ηλιάκης? Νίκο. Έλα κύριε Ηλιάκη, χρόνια πολλά. Δεν ξεχαστήκαμε. Μόνο τα βουνά δεν σμίγουν, έτσι δεν είναι? Και εσείς να είστε καλά. Χρόνια πολλά λοιπόν. Και ο νομάρχης Κανίων, κύριος Γιώργος Πατσανεβάκης, μόλις προσήλθε στον Ιερό Ναό που εορτάζει σήμερα εδώ στο Βλάτος. Αυτός κέρδισε το Βασίλεια. Κάνει την ιδέα μου την πάρει. Ίσα θάνατος, Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Υιό Θεός ημών ο κατά βάσης άβη, τα σου δυνατήσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερων Ειν και αρήν και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η αυλή και αφραντός Παρθένος, η Θεόν αφράστος κι ίσας, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τα ψυχάς των δούλων σου. Ιερά Μητρόπολης και Σάμου και Σελήνου, Ιερός Ναός Γενεσίου της Θεοτόκου Βλάτος και Σάμου, εθεμελιώθη το 1958, ανοιγιάστη τη συνδρομή ευλαβών Βλατιανών επί εφημερίας Ιερέως Κωνσταντίνου Μωτάκη και ενεκαινιάστη το 8 Ιανουαρίου 1968 υπό του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου και Σάμου και Σελήνου κυρίου Ειρηναίου Γαλανάκη. Χρόνια πολλά. Όσοι ζουν, ευχαριστούμε που δουλέψανε και αυτοί που έχουν πει από τον κόσμο αυτό να είναι η μνήμη των αιωνία. Πάντως είναι για την ενορία σας είναι. Θέλω να συγχαρώ την ενορία σας και τον ιερέα, τον Παπά Αλέξανδρο, που κάνετε αυτή την πράξη, αυτή την επισήμανση και μαζί τώρα που θα γενιάσουμε τώρα και ναι. Και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξου Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αηδείς και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόσκομε, έλεος και αγγίχνης συνήθιστον σας, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλισαν. Σοφία προστή των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τέκνον τίτε, πιστός ο λόγος, και περί τούτων βούλο μέσα διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωση καλών έργων προείσταστε υπεπιστευκόντες το Θεό. Αυτά εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης. Μωράς δε ζητήσεις και για αναλογίας και έρης, και μάγας νομικάς περιίστασο. Εσύ γάραν ωφελείς και μάταιοι, ερετικών άνθρωπο με τα μία και δευτέρα νουθεσία παρετού. Ιδώς έξω και καταπατήσετε επί των ανθρώπων. Μίσεστε το φως του κόσμου. Ού δίνονται πόλεις κρυβήν επάνω όρους κειμένοι, που δεκαίους συλλήχνουν και του θέρασαν αυτή την πρωτοπόδιον. Αλλά επί την λιχνία είναι λάμψη και λάμπει πάση της εντικία. Ού το λαμψάτο το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωσιν των πατέρων ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήρθον καταλύσε τον νόμο της προφήτας, που ήρθον καταλύσε αλλά πληρώσε. Δόξα Συ Κύριε, δόξα Συ. Την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ράνος της ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός
Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταφυτήσεω που καθαρθήνε αυτόν πλουσία και την χάριν της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του γενέσθαι ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτου αενής κατά το θείον αυτού φωτισμών πράττωμα αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Χριστίνε ημάς από πάση Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Δίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο ευανθρωπής σας, Θεός ημών, ο εγκόπο και μόχθο γενόμενος και τα ημέτερα επιτιδεύματα εργασάμενος και τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες καλέσας, σε πειραστήρες. Πάσα τα παιδιά σας αυτό. Δεν χρειάζεται να στείλεις, δεν χρειάζεται. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ότι η ιεροσύνη χαρισάτων στο γέννη ημών και της διάφτης δωρεάστε και τιμής την χάριν ημάς ενδυσάμενος και καλωσορίζουμε τον βουλευτή τον κύριο Σκουλάκη και τώρα ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Γλάτος, ο κύριος Μανώλης του Παρασακουλάκης, θα μας πει δύο λόγια. Κύριε Βουλευτά, κύριε Νομάκη, κύριε Δήμαρχε, σαν πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Γλάτους, Νέοι Ορίζοντες, σας καλωσορίζω στο χωριό μας. Για μένα και γενικά για όλους τους χωριανούς είναι μια ξεχωριστή μέρα η σημερινή, γιατί καταφέραμε και φέραμε σε πέρας αυτή την αίθουσα, που για πολλά χρόνια ονειρευόμαστε. Σε αυτή την προσπάθεια βοήθησαν όλοι οι χωριανοί, ηθικά και οικονομικά. Μας βοήθησαν όμως και φίλοι του χωριού μας, όπως ο βουλευτής Χανίων Μανώλης Σκουλάκης, ο Υπουργός Οικονομικός κ. Χρυστοδουλάκης, ο κύριος Ελευθέρος Νικάκης, ο κύριος Τηλιανός Βερεδάκης, η Ταμοτεχνική Χανίων, ο Δήμος Συναφορίου, τους οποίους ευχαριστούμε. Επίσης ευχαριστούμε όλους όσους δούλεψαν για την κατασκευή της αίθουσας, τον κύριο Σφαγιανάκη Θεόδωρο, Θεοδωράκη Χαράλαμπο, Αφρίδη Νιουδάκη, Παντελατενάκη Κωνσταντίνο, Κορακάκη Νικόλαο, Παπαδουλάκη Γεώργιο, Βερικάκη Νικόλαο, γιατί μας έκαναν καλή δουλειά και με λιγότερα χρήματα. Ευχαριστούμε επίσης τον εδεσιμότατο Αλέξανδρο Φαντάκη που με πολύ ζήλο και εργασία βοήθησε και βοηθά το χωριό μας. Ανακοίνησε τον νεαρό ναό της Θεοτόκου και γενικά όλους του ναού του χωριού μας. Χωρίς να ξέρετε, έξω και αποστάσεις, έρχεται σχεδόν κάθε μέρα και έτσι καταφέραμε μαζί, σύλλογος και ενορία, να τελειώσουμε αυτή την αίθουσα. Τέτοιοι ιερείς τιμούν το ράσο που μπορούν και είναι τιμή για το χωριό μας που έχουμε ένα τόσο καλό ιερέα. Και πάλι σας καλωσορίζω, σας εύχομαι και σας ευχαριστώ που μας τιμήσατε την παρουσία σας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Νομάρχη, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, συνεπατριώτησες, συνεπατριώτες, χαίρομαι που έστω και καθυστερημένα βρέθηκα σε αυτή την σεμνή εκδήλωση, την όμορφη εκδήλωση. Βρέθηκα στα Τσουρουνιανά σε ανάλογη εκδήλωση και δεν μπορούσα να έρθω νωρίτερα. Άκουσα τον πρόεδρο του Συλλόγου, μπήκα στο πνεύμα της ημέρας και από την πρόσκληση άλλωστε είχα ενημερωθεί. Συγχαρητήρια πρόεδρε στο σένα και στα μέλη του Ελληνικού Συμβουλίου του Συλλόγου. Συγχαρητήρια στον εδεσιμότατο της ενορίας και όλη την ενοριακή επιτροπή για αυτή την συλλογική προσπάθεια η οποία έφερε αυτό το αποτέλεσμα, αυτή την όμορφη αίθουσα, την τόσο απαραίτητη για το Γλάτος και την ευρύτερη περιοχή που περνάει μαζί με τα άλλα μικρά χωριά τη δική του κρίση και βιώνει το δικό του μαρτύριο. Συνεχίστε τέτοιου είδους εκδηλώσεις, τέτοιου είδους πρωτοβουλίες, νομίζω ότι συμβάλλουν στη διατήρηση των όσων απέμειναν ή όσοι θα μείνουν εδώ πέρα, να κρατήσουμε όλοι μαζί την παράδοση, την κληρονομιά μας, τα ήθη και τα έθιμά μας. Εμείς ό,τι μπορούμε
μέσα από τις γνωστές δυσκολίες συμβάλλουμε με πρώτο βέβαια και καλύτερο τον κάθε Δήμο σε κάθε περιοχή, την Ομαρχία, τη Μητρόπολη μας, με τον ευνευμένο ιεράρχη μας, τον Σεβασμιότατο τον Ειρηναίο, έτσι ώστε όλοι μαζί, πολιτεία, δήμαρχοι, νομάρχης, πολιτιστικοί σύλλογοι και όλοι οι πολίτες να κρατήσουμε τα χωριά μας που τόσο ανάγκη το έχουμε όλοι. Συγχαρητήρια και καλή δύναμη στο έργο σας. Εύχομαι σεβασμό και εκτίμηση στην προσπάθεια που έγινε από την Ενωρία Πολιτιστικού Συλλόγου και παλές στο πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου του Μανώλη Παπαδάκη και τον ιερέα μας, τον Πανατσίδο. Είναι ένα πολύ μεγάλο έργο, κυρίες και κύριοι, αυτό που έχει γίνει, γιατί να σημειώσετε ότι δεν υπάρχουν τα μέσα σε μια ενωρία ή σε ένα πολιτιστικό σύλλογο. Δεν υπάρχουν προγράμματα, δεν υπάρχουν προγραμματικές ηλικίες. Υπάρχει η προσωπική δουλειά που κάνατε, η πολύ μεγάλη συμβολή των Μοριανών, των Λατινών και άλλων που συνεισέφεραν ό,τι μπορούσαν οικονομικά, η συμβολή του Μανώλη του Σκουλάκη, του βουλευτή μας, που με δική του προσπάθεια βρέθηκε ένα ποσό να συνεισφέρει σε αυτή την τεράστια προσπάθεια. Θέλω να σημειώσω το εξής, ότι οι κοινωνίες που μπορούν και κάνουν τέτοια έργα, τέτοιες δραστηριότητες, είναι ζωντανές κοινωνίες. Και κάτι άλλο, στις ορεινές περιοχές της δικές μας, που πάσχονται, που τα χωριά κλείνονται, τα σπίτια κλείνονται, οι χώρους φεύγουν, όταν συμβαίνουν τέτοιες δραστηριότητες, είναι σίγουρο ότι το χωριό, ο πολιτισμός μπορεί να αντιμετωπίζει με περισσότερη αισιοδοξία το μέλλον. Εμείς σαν Δήμος θα σταθούμε σε κάθε τέτοια προσπάθεια αρκεί με όλες τις δυνάμεις που μπορούμε, ακραίσεις, αλλά θα είμαστε πάντα μαζί για οποιαδήποτε περιοχή προσπαθεί με τον τρόπο που προσπαθήσαν εδώ οι χωριανοί, η ενωρία και ο σύλλογος. Θέλω να τους συγχαρώ όλους πάρα πολύ για μεγάλο έργο. Είναι μερικές φορές και τώρα μου ήρθε στο μυαλό που αρέσει σε όλους να σκέφτονται παρακολουθώντας τη σκέψη του Σεβασμιωτάτου, Κισάμου και Σελήνου. Ένας από τους προσφυλείς του τρόπους για να κερδίσει όλους μας, ξέρετε, είναι άκρος χριστιανικός. Είναι τρόπος που μιλούσε ο Χριστός. Ο Χριστός πολλές φορές, στο κήρυγμά του, έκανε ερωτήσεις. Καθιέρωσε τη διαλεκτική, τον τρόπο συνομιλίας με τις ερωτήσεις, για να καταφέρει το συνομιλητή του να προβληματίζεται περισσότερο παραποδεχόμενος τη διδασκαλία. Το Σεβασμιότατο λοιπόν μπορεί να έχει στο μυαλό του μετά που θα πάρει το λόγο, να κάνει ένα απλό ερώτημα. Ξέρετε τι θα πει η Εκκλησία? Και επειδή βέβαια όλοι στο μυαλό μας μπορεί να έχουμε το κτίριο μόνο, Εκκλησία σημαίνει η κοινωνία των πιστών. Αυτό που είμαστε εμείς, εδώ μαζεμένοι. Και δεν είναι τυχαίο που τα Ευαγγέλια γράφηκαν στην ελληνική γλώσσα, γιατί τα νοήματα της αρχαίας ελληνικής γλώσσας ήταν τα μόνα ικανά να εκφράσουν στο μέγιστο δυνατό βαθμό αυτά που ήθελε να πει ο Χριστός. Εκκλησία στην αρχαιότητα, η λέξη είναι αρχαία. Η Εκκλησία του Δήμου δεν ήταν τίποτα άλλο παρά η συνάθρηση των πολιτών. Η συνάθρηση και μάλιστα σε ύπαιθρο χώρα των ανθρώπων για να κανονίσουν μέσα στα όρια τους, εντός της ενορίας τους, εκείνους τους νόμους που έπρεπε όλοι να υπακούν. Και νόμοι στην αρχαιότητα δεν είναι η εκφυλισμένη μορφή των νόμων που έχουμε σήμερα. Νόμος στην αρχαιότητα ήταν η θυσία για την πατρίδα. Ήταν η καθιέρωση ότι πέρα το αγαθό είναι η ελευθερία. Ήταν ο σεβασμός στους προγόνους. Ήταν η θυσία στους θεούς που πίστευαν τότε.
ήταν αξίες άειλες και όχι καθιερωμένες με την αντίληψη που έχουμε σήμερα. Τώρα λοιπόν, σε αυτό το χώρο που είναι προέκταση της Εκκλησίας και του κτηρίου που νιώθουμε δίπλα, αλλά είναι κυρίως προέκταση της αντίληψης που πρέπει όλοι να έχουμε. Της κοινωνικής συναντήληψης. Αυτό που ο Χριστός ήθελε να πει, ότι η Εκκλησία είναι μία, δηλαδή παγκόσμια συνάντηση των ανθρώπων για να αποδεχτούμε την πίστη του Χριστού, είναι ενιαία σε όλο τον άνθρωπο, σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους ανθρώπους. Και όλοι μαζί πρέπει μια κοινή πορεία. Πρέπει να έχουμε. Βλέπετε λοιπόν να σας πω η πιο καλή φράση που τα λέει καλύτερα από όλα είναι σε εκείνο το πίνακα. Που λέει ανέλυε ενοριακού πολιτιστικού κέντρου από τους ίδιους, αυτό τον είδε, τους Βλατιανούς. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Το να ερχόταν ένας ευεργέτης να σας έκανε το κτίριο δεν είναι το ίδιο. Είναι ο δρόμος, το αίμα σας, ο κόσμος σας, οι αγωνίες, οι προσευχές σας, η ανατέληση που είχατε στο κοινό στόχο και σκοπό, που τώρα το βλέπετε να δικαιώνεται. Όμως όλα αυτά χρειάζεται να υπάρχουν και μερικοί προστάριδες. Είμαστε σε μια εποχή, αγαπητοί φίλοι και φίλες, που η τέταρτη εξουσία, να το πω διαφορετικά, η υπερεξουσία των μέσων ενημέρωσης, πάει να υποκαταστήσει την ανθρώπινη σχέση. Η Εκκλησία του Χριστού διατηρεί τον ανθρώπινο λόγο μεταξύ μας. Και προς Θεού ας τον διατηρήσουμε αυτό, το στόχο. Και τον ανθρώπινο λόγο να μπορούμε να μην γίνουμε δουλάνθρωποι των μέσων ενημέρωσης. Εδώ βλέπετε αυτές τις μέρες ο μεγάλος κοσμοκράτορας ανθρωπότητος, αυτό που θέλει είναι αυτοκράτορ του κόσμου, ο πρόεδρος της Αμερικής. Αγωνίζεται να κάνει τι? Να πείσει τα μέσα ενημέρωσης ότι πρέπει να πάει να καταστρέψει ένα κράτος. Σκοτώνοντας όχι το μοναδικό υποτιθέμενο κατά την άποψή του αντίπαλο, αλλά μερικά εκατομμύρια αθώους που καμία σχέση και σκέψη δεν έχουν με εκείνα που έχει ο ίδιος στο κεφάλι του. Γι' αυτό λοιπόν, στα όλα τα μικρά μας, ιδιαίτερα της σχετικής υπαίθρου, πρέπει να αναδεικνύουμε και ανθρώπους ικανούς να προφυλάσσουν αυτά τα στοιχεία που κληρονομήσαμε. Να έχει δηλαδή το κάθε χωριό, η κάθε ενορία, και το πιστεύω αυτό, τον Αλέξανδρο της. Ας είναι και παπάς. Παπαλέξανδρο του έχουμε ξαφνούμενοι, να φτιάξει παράδο και να βοηθά το πλήρωμα της Εκκλησίας όπως ακριβώς το πετύχησε. Να είστε καλά. Αναφέρω τους χαιρετισμούς του υποψήφιου νομάρχου του Μιχαηλογιάννη, που λόγω ορισμένων αναγκών δεν κατάφερε να έρθει. Συγχαίρομαι πραγματικά για το έργο αυτό. Είναι ένα κόσμημα στην περιοχή και εύχομαι να κάνετε επιτυχία στις εργασίες σας. Μπορείτε να τρώτε, αλλά μια και εμείς θα ματήσουμε τις κουβέντες παρακαλώ. Σας παρακαλώ, μην νομίζετε παιδιά. Δεν είναι καλό πράγμα, είναι με τους αφήριδες και ο κύριος Μάρης άρχισε ο μικρού και δεν ακούει κανείς τίποτα. Σας παρακαλώ, μην νομίζετε για αυτό. Και ήθελα να χαιρετήσω την ωραία αυτή παρέα που έχουμε εδώ πέρα, αρχίζοντας από αυτό που είπα προηγουμένως στην Εκκλησία, από το τροπάριο της εορτής της Παναγίας λέει «Η γέννησή σου Θεοτόκε χαράν εμείνησε πάση η οικουμένη». Θέλετε να τα αποδείξει νωρίς, χαρά στο κράτος σήμερα. Η γέννησή σου εμείνησε χαρά πάση η οικουμένη. Και πότε πάτε στο κράτος. Όλοι αυτοί που κάνετε το πανηγύρι που κάνουμε σήμερα παιδιά μου. Αυτή τα τυπτουργία, η παρέα αυτή, το τραπέζι, οι περιποίησεις, οι αρχές του τόπου εδώ όλοι και ο κύριος, και ο βουλευτής της επαρχίας, και ο φυλάκης του τόπου και άλλοι και άλλοι άνθρωποι προύχοντες της επαρχίας κλπ. Είναι μια χαρά. Αυτή η συναισθίαση, το ότι τρώμε τόσοι άνθρωποι μαζί, ξέρετε αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, πάρα πολύ σπουδαίο. Μην νομίζετε σας παρακαλώ, σταματήστε λίγο και σταματήστε το αγγλικά. Σταματήστε λίγο σας παρακαλώ. Μοιάζει με αυτό που έκαναν οι πρώτοι χριστιανοί, τρώγαν όλοι μαζί. Όταν ήταν λίγοι στα Ιεροσόλυμα που ήταν 3-4 χιλιάδες, τρώγαν όλοι μαζί, πρωί βράδυ.
Όλοι μαζί. Ύστερα βεβαίως η Χριστιανά δεν ήταν τόσο εύκολο και έμεινε αυτό το τραπέζια, οι πρώτες χριστιανικές αγάπες μεταφέρθηκαν στη δυτική κοινωνία. Η δυτική κοινωνία, αλλά επίσης μεταφέρθηκαν για την φιλοξενία που κάνουμε σήμερα. Γιατί βλέπετε, όταν είναι οι πανηγύροι, όλοι τα συγχωριά του Ισραήλ, όλες οι ενορίες κάνουν ό,τι μπορούν και προσήκη και όχι κάνουν το τραπέζι. Κάνετε αυτό που κάνουμε σήμερα. Η γέννηση σου Θεοτό και χαρά μείνει σε φάση τη οικουμένη. Και στον πλάτο σας είναι μια χαρά σήμερα, δεν είναι κάθε μέρα. Αυτό που είναι στον πλάτο σήμερα δεν είναι κάθε μέρα, παιδιά. Και οφείλεται στην Παναγία του χωριού σας εδώ. Ή στον Άγιο του χωριού σας. Αμέσως μέσα στην απόδειξη πως πραγματικά η Παναγία με αυτό που έκανα γεννήσει το πάνιο και να φέρει την ελευθερία από την αμαρτία και να φέρει σωτηρία, αυτό το μέγα μήνυμα σας. Το μέγα μήνυμα σας και σας παρακαλώ που δεν ξέρει τραπέζι τώρα είναι, θα το είπα. Πολλά ακούει κανείς, πολλά λένε καμπάρια και καμπάρια και καμπάρια και καμπάρια. Και δεν κάνεις καμιά φράση σωτηρία των ανθρώπων. Και δεν κάνεις καμιά φράση αυτό το μέγα μήνυμα της ζωής των ανθρώπων. Όλα καλά, αλλά το τέλος τι θα γίνει. Όλα θα είναι ματιώτες, θα περάσουν. Λοιπόν, αυτό είναι μια χαρά που μας χαρίζει σήμερα η Εκκλησία. Η Εκκλησία μας, όπως είπα και ο Λαμάρτης, προηγουμένως, ο οποίος πραγματικά είναι πιο ομιλή και εκείνος δεν ξέρω που τα έργα που θα δείξει, τα ξέρει πάντα σωστά τα λέει. Και είναι μετά όλη μας η Εκκλησία, είναι αυτό που κάνουμε σήμερα μαζί όλοι, η Ρεσοπόλη και εμείς, και οι άρχοντες και ο λαός που αδυναίζει. Λοιπόν, θέλω να συγχαρώ το χωριό για την ημέρα αυτή σήμερα. Και σας παρακαλώ καθίστε, η γέννησή σου Θεοτό και χαρά να μείνει σε πάση δικομένη και στο βράτο σήμερα και στη γη σας, στα 9 χωριά κύριε Δήμαρχε και εδώ στο Δήμαρχε. Και στην ομαρχία σας κύριε Δήμαρχε. Όλοι. Η χαρά αυτή είναι. Δηλαδή και σε άλλες εκκλησίες που έχουν το ίδιο Παναγία το ίδιο θα πούμε. Και εκεί θα πάρει και θα πιώνει και θα νικήσει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πρώτα που θα το πω και την Παναγία που έκαναν το χωριό σας. Εδώ να είναι τους παππούδες σας που τους κάναμε προηγουμένως να μνημόσουν εκεί, τους ιερείς, τους άλτες, τους επιτρόπους και εσάς όλους που βοηθήσετε να γίνει. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Παπαλέξανδρο, ο οποίος είναι ένας καλός ιερέας και κάνει προσπαθή να πραγματοποιεί το έργο του αυτό μέσα στον λαό και έξω από τον λαό. Ο ιερέας είναι ιερέας λειτουργός και όταν λειτουργεί μέσα στην Εκκλησία και όταν περνά από τον δρόμο και λέει καλησπέρα χωριανή. Όλα αυτά είναι μέσα στο μήνυμα της Εκκλησίας. Λοιπόν, συγχαίρομαι και ευχαριστούμε την εντολή σας εδώ που δέξατε και το κλίμα που σήμερα με τον Αγιαφοριών για αυτή την τελετή και εύχομαι, ευχαριστούμε ιδιαίτερα το σύλλογο, το ρεπορτατικό σύλλογο του χωριού που βοήθησε να γίνει παραπάνω και βλέπετε ποια είναι η καλή συνεργασία. Καμιά φορά και μας κανένα οι Έλληνες να χωρίσουμε την Εκκλησία από το πράγμα της. Τι να χωρίσουμε. Άλλο βασιλιωτάς και παπάς, άλλο δήμαρχος, άλλο πολιτιστικός σύλλογος και άλλο μόνο. Και τότε θα έχουμε κοινωνία. Τι να χωρίσουμε τώρα. Πόσο ωραία είναι. Πόση Εκκλησία ενώνει όλους. Πόση Εκκλησία ενώνει όλους. Δεν σας παρακαλώ πάντα με εκεί είναι. Αυτό είναι. Όλοι. Εδώ δεν μπορεί να είναι στην πόρτα να πει και σε καλύτερα. Μην πεις μέσα στη γιατί δεν είσαι το πας. Η Εκκλησία κατάζει όλους. Και αγαπά όλους και δεν είναι βοηθήσει όλους. Ευχαριστίες στον χωριό, στους ανθρώπους, στον Δημέριο, στον Δήμα, στον και στον κύριο Μάρκη και όπως είπατε και εκείνος κάτι θα έχει δώσει κύριο. Κάτι θα έχει δώσει. Και τον κύριο Υπουργό, δεν ξέρω, εκείνος θα τον κύριο Ψημάκη, λοιπόν, καλωρίζει κοντά στο σπίτι, ακούτε να σας πω κάτι άλλο. Ακούτε να σας πω, μια φορά στις παλιές εκκλησίες, έξω από τις παλιάς τούτια, κυρίως εκκλησίες είχαν μια μάντα γύρω-γύρω για να μην βλέπουν οι τούτοι. Και μέσα γύρω-γύρω στα πεντάνια υπήρχαν πεζούλια. Και λέω εγώ είπα, αυτή ήταν η Βουλή των Ελλήνων όταν δεν υπήρχε ελληνική Βουλή. 400-500 χρόνια που δεν υπήρχε Βουλή, ήταν οι Τούρκοι, τότε την δημοκρατία την κρατούσε η Εκκλησία. Το ξέρετε κύριε Βουλευτά. Τη δημοκρατία την κρατούσε η Εκκλησία, διότι μετά την Εκκλησία δεν τα θυμάμαι στον Αποκάλυψη αυτό. Οι άνθρωποι καθόταν γύρω στα πεζούλια και λέγανε τι θα κάνουμε, δεν θα κάνουμε
ιδιαίτερα να σας παρακαλέσω αυτή τη φορά λίγο μεγαλύτερη προσοχή, να ακούσετε δυο λόγια που έχω και εγώ να σας πω πάνω στα όσα ακούσατε σοφά λόγια από τους προηγούμενους ομιλητές, τον Σεβασμιότατο, τον Ορμάκη, τον κύριο βουλευτή μας, τους κυρίους δημάρχους και τους εκπροσώπους του Συλλόγου και της Εκκλησίας μας εδώ. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Ναυάρχα, κύριε βουλευτά, κύριοι σύμβουλοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι και ευλαβείς προσκυνητές. Εάν δεν θέλετε να με ακούσετε, πραγματικά θα να ακούσετε την ομιλία. Σας παρακαλώ, αγαπητοί μου. Μας τιμήσατε με την παρουσία σας και εμείς σας ευχαριστούμε. Ιδιαίτερη χαρά αισθανόμαστε γιατί ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση και συμμετέχετε στον τρίπτυχο των σημερινών εκδηλώσεων του Πολιτιστικού Συλλόγου και της Εκκλησίας μας. Το προσκύνημα στην Παναγία μας, την επιμνημόσυνη δέηση περαναπαύσεως των ψυχών, των κτητόρων, των ευεργετών, των δωρητών του λαού αυτού και της Εκκλησίας. Στα επίσημα εγγένεια υπό του Αγίου Ποιμενάρχου μας, της επούσης του ενοριακού και πολιτιστικού πνευματικού μας σκέλους. Για το πρώτο σκέλος της σημερινής εκδήλωσης του προσκυνήματος δεν μπορεί να εκφραστούν ευχαριστίες, γιατί αυτό πηγάζει μέσα από την ψυχή του καθενός. Αυτό όμως συνδυάζεται και από το άλλο πανηγυρικό γεγονός που τα ήθη και τα έθιμα μας διδάσκουν να συνεχίσουμε το κομμάτι αυτό της πανηγύριος προς τιμήν της Παναγίας μας ανήκει στον τομέα της πολιτιστικής δραστηριότητας. Γι' αυτό δεν μπορεί να διαχωριστεί. Εκ μέρους της οικογένειας του μακαριστού πατέρα του, Παπά Κωνσταντίνου, εκφράζω θερμά ευχαριστήρια προς όλους και ιδιαίτερα προς το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου για την πρωτοβουλία αυτή της επιμνημοσύνης δεήσεως υπέρ των κτητόρων, ιδρυτών και αφιερωτών του Αγίου Λουκού αυτού. Πιστεύουμε πάντως ότι ο λαός αυτός και η επέκταση αυτής σε αυτή την αίθουσα ανήκει εξίσου σε όλους τους Κοριανούς για την αποκράτηση της ευρωπαϊκής και πολιτιστικής αυτής έκθεσης. Ιδιαίτερα τιμούμε αυτούς που υλοποίησαν την ιδέα της ανεκρίσεως της εντός αυτής στον χώρο δίπλα από την Εκκλησία που ήταν η μοναδική επιθυμία όχι μόνο του μακαριστού πατέρα αλλά και πολλών άλλων εκλεκτών συγκομμένων. Πιστεύω πως η ψυχή όσων έχουν αρχίσει θα βγάλετε σήμερα σε αυτούς ξεχωριστή θέση πατέρων οι δωρετές του χρόνου που δείχνει να δείχνει τις προπολογίες του η Εκκλησία μας ευγνωμονούσα θα τους προμονεύει εις τους αιώνες. Η αίθουσα αυτή που σήμερα εγκαινιώθηκε με τις ευλογίες του Αγίου Ποιμενάρχου θα είναι ανοιχτή για κάθε πνευματική, κοινωνική και πολιτιστική εκδήλωση στα πλαίσια της ενοριακής και κοινωνικοπολιτιστικής δράσης του χωριού. Μου δίνεται η ευκαιρία εδώ να υπενθυμίσω στην κατάθεση μερικά μόνο πράγματα που και σε προηγούμενη συνάντησή μας σας ανέφερσα και ίσως να μην έγινε απόλυτα κατανοητά. Επισήμανα τότε ότι η ενορία είναι η σύναξη πιστών γύρω από την Εκκλησία του Χριστού. Ότι η παρουσία της Εκκλησίας
Εκκλησία στην ελληνική κοινωνία είναι ιστορικά δεδομένη. Είναι η σάρκα του ελληνισμού ως ελληνοορθοδοξίας. Την σημερινή εποχή παρατηρούμε ενστάσεις στην ανάπτυξη κοινωνικών δραστηριοτήτων που αναπτύσσονται κάτω από την σκέπη ή καθοδήγηση της ενορίας. Αυτό όμως σημαίνει και άρνηση επέκτασης του πνεύματος και του φρονήματος της ενορίας ως εκκλησιαστική σύναξη στον χώρο της κοινωνικής πραγματικότητας. Η κοινωνικότητα στην Ορθοδοξία είναι καρπός της πνευματικότητας. Και τα δύο αυτά μεγέθη είναι αλληλένδετα. Το πανηγύρι τελείωσε. Ο κόσμος έμεινε πολύ ευχαριστημένος. Η περιποίηση ήταν άψογη. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Να είστε καλά.